Όπα, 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 Ρε να χαρώ εγώ ψυχόλικη οικογένεια. Όπα. Όπα. Μπαμ, σιγά μας πάρει καμιά δέσποτη. Όπα. Ρε δεν πω σπίτι μ' απόψε. Είσαι ξενοδοχείο. Όπα, όπα, όπα. Να χαρώ εγώ οικογένεια. Merci, maestro. Merci. Αύριο σου δίνω ψηλά, γιατί απόψε δεν έχω ούτε ψηλά, ούτε κοντά, ούτε άλλα λεφτά μέσα βάλω. Καθίσατε απόψε να παρακολουθήσετε την παράσταση. Ο βομβαρδισμός της αφεντομουτσουνάρας μου. Άρα τι έχει να γίνει. Θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Και από αύριο θα δούμε, θα σε πιάσω. Για καθίστε όμως τώρα. Να πάω μέσα για να ξεκινήσει η παράσταση. Υποβρυχίος, αλερφό. Αυτά είναι. Απ' τα πολλά τα bye-bye, το κεφάλι μου πάει. Μωρέ, για καθίστε να πάω μέσα. Υποβρυχίος, αλευράν. Καθίστε γρήγορα στο τραπέζι να πάτε. Πλύντε τα χέρια σας. Εγώ θα πλύνω τα πόδια μου. Σκασμός εσύ. Τους υγούς λύσατε. Και καινούργια δέσατε. Σιωπή. Για πέρασε εδώ Χαντζεβάτη. Μάλιστα αρχοντά μου, μάλιστα. Για πέρασε εδώ παιδί. Δεν μου λες παιδί μου Χαντζεβάτη. Ορίστε πασά μου, ό,τι θέλετε να σας πω. Για ποιο λόγο δεν έχει χτιστεί ακόμα μετά από τόσους μήνες το Σεράι. Να ξέρετε πασά μου, ο Καριώζης ο αρχιμάστορας λέει διάφορα αστεία και γελούν οι εργάτες και δεν προχωράει το Σεράι διότι κάθονται να τον ακούνε. Ωραία το γιαούρι, ωραία το γιαούρι, που δεν πιάσω στα χέρια μου. Αν σε έναν μήνα δεν έχει χτιστεί το Σεράι, θα τον εκτελέσω, θα τον σκοτώσω. Μα γιατί πασά μου? Αυτό που λέω εγώ. Μάλιστα πασά μου. Στο καλό να πάτε, στο καλό πέτρα μη βρεθεί να σκοτάψετε. Γεια σου Χαντζεβάτη. Στο καλό μια ώρα καλή, Παναγία μου να σας πέσει να τούβλα στο κεφάλι και να σας σκοτώσει. Σε υπέρ ευχαριστώ.
και να σας πατήσουνε 3 δελίκες, 8 λεωφορεία και 5 ασθενοφόρα. Σε υπερευχαριστώ, Χατζημάτη, που αλλά σκοτώθηκα. Άμα όχι που δεν θα σκοτωνώσω. Πατρομάρα να σφες. Να πάω γρήγορα βρε, να βρω το φίλο μου τον Καρεγιώζη. Καρεγιώζη! Βρε! Βρε! Τι είναι ρε? Έβγα έξω. Πάρε Μαριό, πάρε Μαριό, τη ρόκα σου. Da μου ζουλιό. Έλα το φράχτη μωρέ, το φράχτη. Το φράχτη. Το φράχτη, το φράχτη, το φράχτη, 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 το φράχτη, το φράχτη, το φράχτη, φράχτη, φράχτη. Ωρε βασανά από και η αγάπη, da μου ζουρούν βαμπού, μάνα να ζούτη. Κι ας σε ρώτη, κι ας σε ρωτήσει η μάνα σου, da μου ζουλιούν. Τι το κάνες μωρέ τα δράχτη, τα δράχτη, τα δράχτη, τράχτη, τράχτη, τα δράχτη, τα δράχτη, τα δράχτη, δράχτη, δράχτη. Ωρε μάνα το πιέξα στο φράχτη, τα μοντορών μπαμ. Μου ξεφεύγεις. Μπαμ. Μπαμ. Να το, πού το, πάρ' το τρομάρα να σου τι παλαβέ. Δεν μου λες Καραγιοζάκι μου, τι είναι ρε χανταταράκι μου. Δεν μου λες, δεν σου λέω, γιατί είσαι κουτσοπόλη, τι λέτε. Δεν μου λες Καραγιοζάκι μου, τι είναι ρε χανταταράκι μου. Με βρήκε τώρα ο Πατσάς και ξέρεις τι μου είπε. Τι σου είπε ο Πατσάς? Μου είπε Καραγιόζη μου ότι αν δεν σταματήσεις να λες αστεία στους εργάτες, μπράβο, θα σε κρεμάσει, θα σε σκοτώσει. Ωραία που ακούστηκε. Επειδή λέω αστεία ρε χαζοτάς θα με κρεμάσει. Ναι, επειδή λες αστεία και δεν προχωράει το σεράδι θα σε σκοτώσει. Για δε λογική. Όχι ρε χαζοτάρι, δεν θα σταματήσω να λέω αστεία κι ας με σκοτώσω Παλπαπατσάς, δεν με νοιάζει. Είσαι σίγουρος? Πάρα πολύ. Σίγουρος Καραγιοζάκι μου? Πάρα πολύ σίγουρος, όσο πατάει κάτω. Πολύ ωραία. Έλα Καραγιοζάκι μου τότε να συνεχίσουμε τις δουλειές. Πάμε χανταταράκι μου, ρε μανούλα μου. Χαντζαϊβάτη, ένας μήνας πέρασε και ο Καραγιόζης δεν έβαλε μυαλό. Πασά μου του μίλησα 1000 φορές, αλλά δεν λέει να αλλάξει γνώμη. Χαντζαϊβάτη, δεν του δίνω άλλη ευκαιρία. Θα τον σκοτώσω. Θα τον σκοτώσετε? Ναι. Φώναξε τον γρήγορα. Μα Πασά μου γρήγορα είπα. Πού είναι ο Γιαούρης? Ωραία Γιαούρη Καραγιόζη, έβγα έξω να δεις τώρα τι έχεις να πάθεις. Καραγιοζάκι μου, σε θέλει βρε ο Πασάς. Για κάτσε να δω. Τι έγινε Πατσά μου? Έλα εδώ. Τι σου έκανα μωρέ? Τι έγινε? Γιατί λες αστεία? Γιατί? Α, να τον που τέρνα και κερασάκια. Τι γιατί ρε Πατσά μου? Χωρίς αστεία εγώ θα πεθάνω. Κοίτα να δεις όμως που τα αστεία δεν σε οδηγήσουνε σε αυτή την κατάσταση. Τι είναι? Θα σε σκοτώσω. Τι λες Πατσά μου? Τι λες? Έλα εδώ. Σε συλλαμβάνω. Κάτσε ρε Πατσά μου. Κάτσε να σου εξηγήσω. Μανούλα μου. Και θα σου από εκεί. Παναγία. Μέσα γρήγορα στις φυλακές.
Zerfen ağa. Yapacağım efendim. Muhalek şoto koloni. Hadi tora o yavru işte kilapati. Yapacağım ağa. Vay ore tu kameno to kurang jaspia. Puto esi kalava meni. Vay. Hello kaburi. Hello aksa. Hövare tego pauszki veranda. Na polak to seama me gana ne manulom. Haydi, hop. Manulicho. Boya eldore. Inere. Elo mi sono pampare, ne disesio. Voy baba çağıra. Voy baba çağır. Como tu manula mutira ini tora. Hıp. Voy a indore peseven. Se kali Maria le okolmoye. Voy a poner Nazistan se tora, Tina supore. Era pensa na pave pare ne difesio. Voy a dore haha. Ela ne suka no plaka, ela me se ne difesio. Voy a dore vai. Voy a dore haha. Voy a dore nanamso. Patera, tie ganes? Randonida na perna il paraptiste sto spiccion. Tie ganes? Posto ganes acto? Un antropo. Escoto se sto antropo po scorpa di doiello. Dar. Tie gana pedin. Patera, sai si cadar menos. Hola. Mira mesa. Ulah. Nerven ağa mazip şehri vara to kanoni. Ay, bene carejol. Ay, bene carejol ya. Jati carejol na pedani jeti jati. Jati carejol jati. Yine direkt öldürmez. Brigato sonari todrau. E pano si scepi. Si pergalo. Pigliene messa la soxinis. Tiene godevat pigliene messa.
Πήγαινε μέσα και Αγλαία, πήγαινε. Αχ, και πώς να εξηγήσω. Πώς να εξηγήσω τον γαμό σου, Καραγιώζη μου. Πώς να εξηγήσω. Τι έκανε Ζεϊβάτη, τι έχεις. Τίποτα παιδί μου. Πού είναι ο πατέρας μου. Πήγαινε μέσα. Πήγαινε μέσα παιδί μου, θα έρθει ο πατέρας σου, πήγαινε. Πήγαινε παιδί μου. Αχ, Καραγιώζη μου, Καραγιώζη μου. Αχ. Τι έκανε Βάτο, πού είναι ο πατέρας μου. Πήγαινε μέσα παιδί μου. Πήγαινε μέσα παιδί μου, θα έρθει ο πατέρας σου, μην αγχώνεσαι. Θα έρθει παιδάκι μου, θα έρθει. Πού είναι ο πατέρα, πήγαινε μέσα. Πού είναι το πατέρα, πήγαινε μέσα παιδί μου. Θα έρθει ο πατέρας σου, μην αγχώνεσαι. Κι αν δεν έρθει, αποκλείεται να έγινε αυτό. Όπου Παναγίτσα μου τι κάνουνε οι καταραμένοι. Τι κάνανε οι καταραμένοι. Τι έκανε Βάτη. Τι είναι μικρό μου. Τι έκανε Βάτη. Πού είναι ο μπαμπάκος μου. Πού είναι ο πατέρα μου. Πήγαινε μέσα. Πήγαινε μέσα παιδί μου. Μαζέλω τον πατέρα μου. Πήγαινε μέσα. Πήγαινε μέσα πουλάκι μου. Μαζέλω τον πατέρα μου. Πήγαινε μέσα. Σε παρακαλώ πήγαινε μέσα. Πήγαινε μέσα. Πάρτε τα παιδιά κύριε Αγλαία. Αχ κύριε Καζεμάτη. Αχ κύριε Καζεμάτη, τι θα κάνουμε. Πιείτε μέσα, ησυχάστε. Ησυχάστε, πηγαίνετε μέσα, έρχομαι. Πηγαίνετε. Αχ Παναγίτσα μου, Καραγιώζη μου. Πέθανες Καραγιωζάκι μου, πέθανε. Αχ Καραγιώζη μου, πέθανε. Αχ, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Μόνο αυτό που έλεγε πάντα ο Καραγιώζη. Όταν τελείωνε η κάθε παράσταση, ότι κυρίες, κύριοι και παιδιά, η παράστασή μας έλαβε τέλος. Καραγιωζάκι μου, ζήσε, ζω Χατζαντζάρη, πεθαίνει ο Καραγιώζης μωρέ. Ο Καραγιώζης είναι αθάνατος. Είσαι Καραγιωζάκι μου, είμαι Χατζαντζάρη μου, έλα κάτω Καραγιώζη μου, έρχομαι μωρέ. Καραγιωζάκι μου, Χατζαντζάρη μου. Είδες βε, είδες, πεθαίνει ρε ο Καραγιώζης. Ο Καραγιώζης είναι αθάνατος μωρέ. Μπράβο Καραγιώζη μου. Είσαι ρε, είμαι Χατζαντζάρη, γιατί ο κόσμος με έκανε αθάνατο. Όλος αυτός ο κόσμος που με παρακολουθεί τόσα χρόνια. Και τώρα Καραγιωζάκι μου και τώρα Χατζαντζάρη μου, ειδοποιήσουμε κυρίους, κυρίες και μικρά παιδιά ότι το έργο μας έλαβε τέλος. Φίλοι μου αγαπημένοι, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Βόρα μαεστράκο με ένα χορό να το γλεντήσουμε. Αβάντι! Μπράβο Καραγιώζη μου, να ζήσεις 1000 χρόνια. Ρε γλέντια. Όπα. Γεια σου Καραγιωζάκι μου, γεια σου Χατζαντζάρη μου. Ρε γλέντια μανούλα μου. Ρε γλέντια. Είδατε μωρέ που αναστήθηκα, το πιστεύσατε.
Λοιπόν, αξιότιμοι φίλοι, κυρίες και παιδιά, η παράστασή μας έλαβε τέλος. Σας υπερευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε από το Δίας Ρωσιών τα πότα του Μετέ, τον Καραγιοζοπαίχτη Νίκο Σταπέλο και τον Ιόνιο Ξυπόλυτο Καραγιώζη. Σας υπερευχαριστούμε. Γεια σας και χαρά σας. Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.